Δέκα. Γραμμή. Από εδώ, δεν πειράζει. Θα το δοκιμάσουμε από εδώ. Φτάσει από ντόμ. Σάιαν. Εγώ δεν ξέρω ποιος είναι ο ψυχολόγος. 6. Ωραίο. Κάτσε να ρωτήσω, Γιάννη. Ναι. Έχεις την εφαρμογή, γιατί δεν θα φαίνεται. Δεν θέλω εφαρμογή. Θα φαίνεται ο χρόνος. Τι πώς θα φαίνεται, από το ρολόι. Έτσι φαίνεται. Όλη την ώρα. Ναι, γιατί. Δεν θα φαίνεται να μένεις. Μια βράτσο. Παιδιά, θα κινείται κάποιος. Θα έρχεται εδώ. Θα έρχεται εδώ. Και μετά, Τι και μετά. ρόου και ρολόι. Μόλις τελειώσει θα γυρίσει να δείξει το χρόνο. Αφού φαίνεται και από το κινητό, ρε παιδιά. Έλα, για φέρτε να μετρήσουμε το κουτί. Έλα, τι θέλεις. Από εκεί είναι η άκρη. Γιάννη, 60. τέλος. Ποιος θέλει. Έλα. Γιώργος Στάθης Γιάννης, Master Category 35-39, WOD, Athens Throwdown 24. Με αγχώνει πάρα πολύ, να ξέρεις. Σε ποιο... Έχει βάλει αεροπλάνο. Σε ποιο τέτοιο πάμε. Έχεις βάλει airplane mode. Σε ποιο ρόλο είπαμε. Εδώ. Ναι. Ωραία, τέλεια, παραδοσιακός. Σε 10. Τρία, δύο, ένα, πάει. Ένα. Κόψε βούλια. Έτσι, κόψε. Ένα. Ωραία. Δέκα. Ναι. Κόψε. Άλλο ένα πλάκι. Στοπ. Ωραία. Ένα λεπτό ακόμα. Ένα λεπτό. Είμαστε 20. Πάμε. Πάμε. Ένα. Κόψε πόδια. 2. Άλλο ένα. Πόδια. 3. Αν μπορείς να τα πήγαμε. Αν μπορείς να τα πήγαμε. 1.25. Ωραία, 2 λεπτά ακόμα.
Πάμε. Δύο. Πάμε. Πολύ ωραία, προχωράς. Ένα λεπτό. Ένα λεπτό. Πάμε. Δεν φαίνεται το ρολόι. Μπράβο, ένα λεπτό. Αποστολή. Πάμε. Ωραία, πάμε. 30 και 34 από τώρα ακριβώς. Θέλω μόνο 6, Γιάννη, πάμε. Μπράβο, ρε. Αργά. 34. Πάρε. Τελευταίο, 10. Πήρα και ένα βόλτο. Πάμε πήρα. Ωραία, έλα. Πάμε. Πήρα. Έρε. Το κουπί. Πάμε, εκεί. Μπράβο. Πάτε μου λίγο πάλι. Πάμε. 50 δεύτερα.
5. 4, 3, 2, 1. Άλλη μια.